Φίλες και φίλοι, εμείς θα πάμε ένα ταξιδάκι σήμερα μέχρι τη Λάνια, σε αυτό το πανέμορφο, στην πανέμορφη γραφική κοινότητα. Και πριν περάσουμε στην κουβέντα μας για τη Λάνια, πάρτε μια γεύση από το ρεπορτάζ που ετοίμασε η ομάδα του Πρωτοσέλιδου από την επίσκεψή της στην ημιωρινή κοινότητα της Λεμεσού. Όταν φτάνει εκείνη η στιγμή της μέρας που λέτε ότι χρειάζομαι επειγόντως διακοπές, αυτό που μπορείτε να κάνετε εύκολα και πολύ οικονομικά είναι να πάρετε τους φίλους σας και να διευθετήσετε μια εκδρομή στα χωριά που είναι δίπλα σας και ακόμα δεν γνωρίσατε. Αυτή την εβδομάδα εμείς σας προτείνουμε το χωριό της επαρχίας Λεμεσού, την Λάνια. Η Λάνια είναι χτισμένη στην ανατολική πλαγιά του Κούρη σε μια περιοχή με πλούσιο χρώμα. Το όνομα Λάνια προέρχεται σύμφωνα με μία εκδοχή από τη Λάνα, την κόρη του θεού του κρασιού και της διασκέδασης Διόνυσου. Αρχαιολογικά ευρήματα στην περιοχή του χωριού δείχνουν ότι η Λάνια κατοικήθηκε από την ύστερη εποχή του Χαλκού 1600 π.Χ. και ήταν ίσως ένα από τα χωριά που δημιουργήθηκαν για να εξυπηρετήσουν τη μεταφορά Χαλκού από το Τρόοδο στην Άλασσα, σημαντικό κέντρο κατεργασίας Χαλκού. Αρχαία αγγεία, επιγραφές και τάφοι σε διάφορες τοποθεσίες του χωριού μαρτυρούν ότι ο οικισμός ήκμασε κατά την κυπρογεωμετρική εποχή. Οι κάτοικοι της Λάνιας φαίνεται πως ασπάσθηκαν από πολύ νωρίς τον χριστιανισμό. Σε ένα σπήλαιο στην περιοχή Αγιά βρέθηκε το σύμβολο Ιχθύς, το πρώτο σύμβολο των χριστιανών και θεωρείται ότι πρόκειται για κατακόμβη των πρώτων χριστιανών. Στο κέντρο του χωριού ορθώνεται η κεντρική εκκλησία της Παναγίας, όπου μπορείτε να προσκυνήσετε την παλιά εικόνα της Παναγίας του Βαλανά, η οποία παλαιότερα βρισκόταν στο ομώνυμο ξοκλήσι. Εφέραν του κάποτε του μπαμπά ένα παιδάκι, θα ήταν τριόχρονο, ούτε παρπατούσε, ούτε μίλα και τα πόθηκια του ήταν έτσι όπως τα ευκαρμένα. Τέλειωσε η παράκληση που έκαμε ο μπαμπάς, εφίασε η αρρώστη. Είσαι λίγα πλάσματα μέσα στην εκκλησιά. Λέει τους ο μπαμπάς, ρε παιδιά, τούτον το παιδί είναι ένα Γιάννη. Λέω, ναι, γιατί, πού το κατάλαβα. Κατάλαβα, λέει. Όταν βγάλω την Παναγία, λέει, να την σταυρώσω στον άρρωστο και είναι όπως που να κρατώ έναν φίλο, είμαι βέβαιος ότι θα γιάνει. Κάποτε, λέει, πιάνω την και δεν τη σώνω που πάνω από τον άρρωστο. Και πραγματικά και το παιδί έγινε. Και έζησα τον εγώ ποδοσφαιριστή. Σε περίοπτη θέση έξω από τον οικισμό του χωριού βρίσκουμε το ξοκλήσι της Παναγίας του Βαλνά, το οποίο σήμερα είναι ανακαινισμένο. Στην περιοχή που χτίστηκε η εκκλησία βρέθηκε και η παλιά εικόνα της Παναγίας, η οποία σύμφωνα με την παράδοση ανακαλύφθηκε από έναν βοσκό. Ο βοσκός χτύπησε την κλίτσα του στο έδαφος και άκουσε έναν διαφορετικό θόρυβο σαν να χτύπησε σε ξύλο. Έσκαψε και βρήκε ένα μπαούλο μέσα στο οποίο υπήρχε η εικόνα της Παναγίας του Βαλανά και δύο μεγάλοι μεταλλικοί δίσκοι. Στο χωριό υπάρχει και το ξοκλήσι του Αγίου Γεωργίου, πλήρως αναγεννισμένο. Μία περιδιάβαση στο εσωτερικό του χωριού κρύβει εκπλήξεις για τον επισκέπτη. Όποιος θα περπατήσει στα στενά πλακόστρωτα δρομάκια με το παραδοσιακά σπίτια, δείγματα λαϊκής αρχιτεκτονικής από πελέκητη τοπική πέτρα, κεραμιδένιες στέγες, ξύλινες πόρτες και παράθυρα με εσωτερικές αυλές, λουλουδιασμένους κήπους ή μπαλκόνια. Στη Λάνια βρίσκεται ακόμα και ένας λινός, ο οποίος χρησιμοποιούνταν παλαιότερα για να συνθλίβει σταφύλια που προορίζονταν για κουμανδαρία. Σήμερα είναι διατηρηταίο μνημείο και αναπαλαιωμένο οικοδόμημα. Η Λάνια, με τα όμορφα τοπία της, είναι πηγή έμπνευσης για καλλιτέχνες. Στη βόλτα μας στο χωριό συναντήσαμε την κυρία Jacqueline Owen, όπου μετά από πολλά ταξίδια στη ζωή της, παρέα με τον σύζυγό της, αποφάσισαν πριν 40 περίπου χρόνια να εγκατασταθούν μόνιμα στη Λάνια. Εμείς μετά που παντρευτήκαμε στη Νέα Ζηλανδία, σκεφτήκαμε πού θα μείνουμε. Γυρίσαμε τον κόσμο και καταλήξαμε εδώ, στην Λάνια. Και ο άνδρας μου άνοιξε την γκαλερί του πριν 40 και χρόνια και είμαστε εδώ όλα αυτά τα χρόνια και ευχαριστημένοι που είμαστε.
Ο σύζυγός της, Michael Owen, είναι ζωγράφος και έχει δημιουργήσει στο χωριό μια εξαιρετική γκαλερί, όπου εκθέτει τα έργα του με κύρια πηγή έμπνευση στην Κύπρο και τον επισκέπτονται φιλότεχνοι από όλο τον κόσμο για να θαυμάσουν τους πίνακές του. Η κυρία Τζάκελιν, με την υποστήριξη της τοπικής αρχής, δημιούργησε μία ομάδα γυναικών, όπου ασχολούνται με τη διοργάνωση διαφόρων εκδηλώσεων στο χωριό, ελκύοντας περισσότερους επισκέπτες. Επισκεφτείτε και εσείς τα χωριά της Κύπρου μας και θα βρείτε κρυμμένους θησαυρούς, ζώντας μοναδικές εμπειρίες. Λοιπόν, πήρατε μια γεύση από Λάνια. Είναι κάτι το πολύ όμορφο, μοναδικό, σπάνιο, με πολλές ιδιαιτερότητες. Εκεί θα σπάει σήμερα το πρωτοσέλιδο, εκεί θα ταξιδέψουμε, σε αυτή την ημιουργενή κοινότητα των κρασοχωριών της επαρχίας Λεμεσού. Τη Λάνια την ξέρουν πάρα πολλοί φίλοι μας εδώ στην Κύπρο, αλλά και πάρα πολλοί φίλοι μας από το εξωτερικό, για την Παναγιά του Βαλανά, την Χρυσολανίτισσα, την Παναγιά, για τα δρομάκια της, το πλακό στρωτό της, το κρασί της, την φιλοξενία των ανθρώπων, αλλά και την καθαριότητα της κοινότητας. Μαζί μας σήμερα για να κουβεντιάσουμε τα της Λάνιας, ο κοινοτάρχης της κοινότητας, ο Ιωάννης ο Ακάμας. Καλημέρα κύριε Κοινοτάρχα μου. Και η Γιάννα Παπαπέτρου, συνεργάτη της εκπομπής μας και εκδότρια του Round and Round. Γιάννα μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα μας. Λοιπόν, κάθε φορά είναι καλό μέχρι το καλύτερο, διότι κάθε φορά επιλέγετε το καλύτερο. Και είμαι σίγουρος ότι οι φίλοι μας, όσοι είδαν το ρεπορτάζ, αλλά και πάρα πολλοί που έχουν πάει στη Λάνια, γιατί έχει πάρα πολλούς φίλους, είναι εντυπωσιασμένοι, γιατί είναι ένας ξεχωριστός προορισμός, όμορφος. Όμορφος προορισμός, χρώματα, αρώματα, ναι, ναι, της Κύπρου μας, παράδοση. Πάρα πολύ παράδοση μέσα σε αυτόν τον χωριό, φιλοξενία, αυτό που λέγουμε πραγματική η φιλοξενία, ναι, ο Κυπρέος. Ο Κυπρέος. Καθαριότητα, καθαριότητα, πες το πιο σημαντικό απ' όλα, και θα έλεγα και σε άλλες κοινότητες, mm-hmm, να προσπαθήσουμε όλοι να υπάρχει αυτή η καθαριότητα. Να πηγαίνεις στο χωριό και να αισθάνεσαι ότι πραγματικά υπάρχει αυτό που λέμε καθαριότητα, φιλοξενία. Είναι τα πιο βασικά πράγματα, ναι, που πρέπει να έχουμε στα χωριά. Τώρα, βλέποντας και το ρεπορτάζ και ακούγοντας και την κυρία Ζακλίν, κυρία Κάμα, έχει ξένους η κοινότητα, έτσι, έχει προσελκύσει, ναι, κόσμο που μένει μόνιμα εκεί, ναι, ξένους. Τουλάχιστον ο μισός πληθυσμός της Λάνιας είναι ξένοι. Ναι. Κυρίως Άγγλοι, αλλά έχουμε... Κοιτάξτε, τώρα εδώ η κυρία Ζακλίν είπε κάτι το εντυπωσιακό, λέει, Ζάκελιν, με τον άντρα μου, λέει, ψάχαμε να βρούμε. Οι άνθρωποι έχουν γυρίσει προφανώς πάρα πολλά μέρη του κόσμου. Μάλιστα, έτσι. Ναι. Και ψάχαμε να βρούμε ένα μέρος για να ζήσουμε, όχι για να δούμε, να κάτσουμε 10 μέρες και να φύγουμε. Και να επιλέγει τη Λάνιο, ένας άνθρωπος που έχει δει πάρα πολλά πράγματα, σημαίνει έχει κάτι το ξεχωριστό. Αν δεν κάνω λάθος, είπε ότι διάλεξε μεταξύ 40 διαφορετικών προορισμών, ναι, και διάλεξε τη Λάνιο. Ναι, ήθελα να μου πεις, αγαπητέ μου Γιάννη, τι είναι αυτό που νομίζεις ότι είναι το διαφορετικό της κοινότητας της Λάνιας. Που προσελκύει τον κόσμο. Πολλές φορές λέμε ότι είναι κάτι το μοναδικό, έχει κάτι το ιδιαίτερο. Και πολλοί μας λένε όταν κάνετε κάποια έργα μέσα στη Λάνια, να προσπαθείτε να περιορίζεστε και να μείνετε στο παραδοσιακό, στο τι υπάρχει. Γιατί πιθανόν με οποιαδήποτε έργα να τη χαλάσετε τη Λάνια. Yeah. Είναι το μοναδικό. Υπάρχει κάτι το ξεχωριστό, το οποίο όποια παρέμβαση και να κάνεις, πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός, ειδικά για τη Λάνια. Πάντως την παράδοση τη διατηρείται εκεί πέρα, έτσι. Την παράδοση τη διατηρούμε. Ναι. Ναι. Το πλακόστρωτο, ναι, υπάρχει. Υπάρχουν τα μουσεία τα οποία έχουν γίνει τα πιο πολλά με ευρωπαϊκά κονδύλια. Φυσικά και τα προηγούμενα συμβουλία έχουν συμβάλει σε αυτό. Υπάρχουν οι εκδρομικοί χώροι, υπάρχουν οι ταβέρνες. Υπάρχει γκαλερί. Υπάρχουν γκαλερίες. Παλιά είχαμε και άλλους γνωστούς ζωγράφους.
στη Λάνια. Είναι ένας προορισμός, ένας προορισμός όμορφος και ιδανικός για να δει κάποιος Τζοάννα να ξεκουραστεί, να χαλαρώσει και να ζήσει σε ένα μοναδικό περιβάλλον φυσικό και αν θέλεις ένα περιβάλλον που δημιουργεί τις καλύτερες προϋποθέσεις για να περάσει καλά. Έτσι. Και τώρα το ευχάριστο είναι ότι δημιουργούνται και ξενώνες τώρα στη, εκτός τα παραδοσιακά, τα ταβερνάκια μας, τα καφέ μας, το καφενείο μας, το παραδοσιακό. Τώρα δημιουργούνται και ξενώνες. Ναι, και ξενώνες. Κάποιοι ιδιώτες προχωρούν στο να κάνουν κάποια τουριστικά καταλήματα στη Λάνια. Για κάποιον ο οποίος έρχεται στη Λάνια θα μπορεί άνετα να μείνει στη Λάνια, τόσα πολλά έχει να προσφέρει η Λάνια. Υπάρχουν τα κέντρα, υπάρχουν οι χώροι τις οποίες μπορεί να πάει να ξεκουραστεί, να επισκεφτεί. Υπάρχουν ο κόσμος ο οποίος ανοίγει τις αυλές του για να προσκαλέσει τον το κόσμο. Το επισήμανε και η Τζοάννα αυτό, η φιλοξενία των ανθρώπων. Υπάρχει εκεί. Η φιλοξενία των ανθρώπων στη Λάνια. Εσείς είστε γέννημα θρέμα Λάνια. Ναι. Γέννημα θρέμα. Φυσικά. Κατά ένα μέρος είμαι από τον Άγιο Μάμαν και Άγιο Γεώργιον, τα οποία είναι... Αλλά το ρώτησα αυτό γιατί έχετε ζήσει την εξέλιξη αυτή της κοινότητας. Έτσι. Ήταν ένα κρασοχώρι από τα μεγαλύτερα, τα καλύτερα. Ήταν ένα κρασοχώρι το οποίο υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι ήταν πολλά προοδευτικοί άνθρωποι στη Λάνια. Γι' αυτό υπάρχουν αυτά τα κτίρια, αυτοί οι χώροι, γιατί η ιδιωτική πρωτοβουλία συνέβαλε στο να δημιουργηθούν τούτοι οι χώροι. Εντάξει, η Λάνια είναι... Έχουμε ανοίξει γραμμές, φίλες και φίλοι, όσοι θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Η Λάνια φυσικά είναι γνωστή, υπάρχουν μεγάλοι και γνωστοί άνθρωποι που έχουν από τη Λάνια. Αλλά Τζοάννα μου έχει και δύο εκκλησίες που νομίζω λατρεύει ο κόσμος. Ναι. Τη Παναγιά επισκέπτεται πάρα πολλοί κόσμος στην περιοχή. Βαλανά. Του Βαλανά και τη Χρυσολανίτισσας. Χρυσολανίτισσας είναι η Παναγία Ελεούσα, που μας μιλούσαν τώρα ο πατέρας. Ας σας πω έναν άλλον συνώστημο. Θα σας πω εγώ τη σχέση του πρίγκιπα Βίλιαμ μαζί με... Τι είναι ο πρίγκιπα, αυτό που ξέρουμε. Αυτό που ξέρουμε βεβαίως. Με τις φούστες του πρίγκιπα με τα καρό, αυτό. Ναι, αυτός με τα καρό. Αυτό. Μα, για πες μας, τι σχέση έχει με τη Λάνια. Θα σας πάρω πολλά χρόνια, πολλούς αιώνες όμως πίσω, για να φτάσουμε εδώ που πρέπει να φτάσουμε, για να καταλάβουμε όλη αυτή την ιστορία. Α, του Κάρολο γιος λες εσύ. Βεβαίως, του Κάρολο γιος. Αν το γνωρίζεις αυτό, ναι. Δεν είχα την τύχη να το γνωρίσω. Θα το γνωρίσω. Δεν είναι συγκρίσμα. Για πες μας τώρα με τον Βίλιαμ τι έγινε. Τι σχέση έχει η Λάνια, μου έκανε τώρα εντύπωση. Τι σχέση έχει η Λάνια με τον Βίλιαμ. Να την πούμε. Το 10ο αιώνα, είχαν καταστραφεί οι αμπελώνες στη Γαλλία, στην περιοχή Σαμπάνι. Για τους Γάλλους ήταν καταστροφή. Και έτσι ο Λουί Ντε Σαμπάνι ήρθε στην Κύπρο, ψάχνοντας υγιή φυτά. Πήγαινε και στην περιοχή της Λάνιας, όχι κοινοτάρχες, αλλά ας πούμε ο άρχοντας της περιοχής ήταν ο Γιώργος Σολανίτης. Ναι. Ήξερε και λίγα γαλλικά ο άνθρωπος, βοήθησε τον Λουί Ντε Σαμπάνι να πάρει τα υγιή φυτά στη Γαλλία και εκεί αναπτύχθηκε και μια φιλία. Τώρα, ο Λουί Ντε Σαμπάνι παντρεύτηκε τη βασίλισσα Ισαβέλα από τα Ιεροσόλυμα και απέκτησαν δύο κόρες. Την Αλίς και την Ντομινίκ. Επειδή είχε αναπτυχθεί αυτή η φιλία, ο Λουί Ντε Σαμπάνι ερχόταν στην Κύπρο τακτικά. Η Ντομινίκ ερωτεύτηκε το γιο του Νικόλα του Λανίτη, το Γιώργο Λανίτη. Και ο οποίος τον επαντρεύτηκε. Αλλά η βασίλισσα, η αδερφή της, την αποκλήρωσε. Και έτσι, γιατί την αποκλήρωσε? Διότι ήταν, δεν ήταν... το Λανίτη. Επαντρεύτηκε... Και έχει κανένα πρίγκιπα. Όχι, κανένα πρίγκιπα. Και την αποκλήρωσε. Και έτσι έμειναν στην Κύπρο, οι οποίοι ασχολούνταν και οι απόγονοί τους με τα αμπέλια, με το κρασί κλπ. Τώρα, πού πέφτει ο Βίλιαμ στην ιστορία. Ο Βίλιαμ είναι ο 28ος απόγονος της Ισαβέλλας, της πεθεράς, του Γιώργου
Του λένε. Λέει, παιδάκι μου. Τι γίνεται. Και στο βιβλίο, και αυτό πραγματικά είναι στο βιβλίο του Ιαν. Το Αρχιμαντρίτη Κυπρία. Όχι, ο Αρχιμαντρίτη ήταν το άλλο το βιβλίο. Του Ιαν Χάμιλτον, στο βιβλίο του Ιαν Χάμιλτον, Royal Ancestors of the Royal Child, που κυκλοφόρησαν το 1983. Και αναφέρει ότι είναι 28ος απόγονος από τη μητέρα του, την Ταϊάννα, που είναι 27η απόγονη. Και χαρακτηριστικά λέει στο βιβλίο ότι ο πρίγκιπας Ουίλιαμ κληρονόμησε το ρομαντισμό και την ευαισθησία των προγόνων του από την Κύπρο. Μάλιστα. Να ωραία πράγματα μας λέει η Τζοάννα. Πραγματικά ενδιαφέρον έχει, γιατί ιστορικά να το ψάξουμε, χρειάζεται να το ψάχνουμε για να δούμε ναι, και την ιστορία μας. Έτσι. Για το βιβλίο που ανάφερε ο κοινοτάρχης μας, είναι το βιβλίο του Αρχιμαντρίτη Κυπριανού, που ήταν μια επανέκδοση του 1902. Και το χαρακτηριστικό σε αυτήν την περίπτωση ήταν ότι σε όλα τα χωριά είχαν πουληθεί 1 με 2 βιβλία. Στη Λάνια είχαν δοθεί 14 βιβλία. Αυτό μας δείχνει ότι η Λάνια υπήρχε ένα υψηλός βαθμός μόρφωσης στον κατοίκο. Τότε ήταν η βασική απασχόληση ήταν με το κρασί, φαντάζομαι. Σήμερα. Κοίταξε, οι πιο πολλοί είναι συνταξιούχοι τώρα. Πόσοι κάτοικοι είναι? Είμαστε 300. 300. Η μισή είναι ξένοι, άρα η μισή για να είναι στην Κύπρο. Ξένοι, οι οποίοι όμως ψηφίζουν, έτσι. Συμμετέχουν στις εκλογές. Δεν θέλουν να ασχολούνται με τα κοινά στην Κύπρο, γιατί πιστεύουν ότι ναι, εσείς είσαστε εδώ, εσείς ξέρετε καλύτερα τον τόπο. Μια σωστή προσέγγιση. Εντάξει. Δεν μπορούμε να τους... Αλλά συμμετέχουν στις εκδηλώσεις που κάνετε? Συμμετέχουν, ναι. Συμμετέχουν στις εκδηλώσεις. Από εμάς υπάρχουν φυσικά κάποιοι νέοι, οι οποίοι είναι κάποιοι ιδιωτικοί υπάλληλοι, κάποιοι κυβερνητικοί υπάλληλοι. Άνεργους, πολλά λίγο. Από τη Λεμεσό, κύριε Κάμα, πόση ώρα είναι? Είναι περίπου 20 λεπτά. 20 λεπτά. Άρα μπορεί κάποιος να μένει στη Λάνια και να πηγαίνει να δουλεύει στη Λεμεσό. Δεν είναι τίποτα. Σπουδαίες αποστάσεις. Όμως υπάρχουν οι προϋποθέσεις για ένα νέο παιδί να μείνει στη Λάνια να δουλέψει? Το πρόβλημα είναι ότι με τον ερχομό των ξένων οι τιμές πήγαν στα ύψη. Άντε να βρεις τώρα σπίτι. Ναι, κάποιος νέος ο οποίος ναι, θέλει να επενδύσει στη Λάνια, αν δεν έχει το χώρο, θα πρέπει να αγοράσει. Είναι δύσκολα σήμερα. Άρα είναι πιο εύκολο για αυτόν να αγοράσει στη Λεμεσό παρά να αγοράσει στη Λάνια. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα θέμα. Γιατί έχουν πάρει πάνω τιμές, φαντάζομαι, όταν υπάρχει ζήτηση, ειδικά από ξένους. Ναι, όταν τώρα τελευταίως υπάρχει πολλή ζήτηση από Ισραηλίτες. Ναι. Καλά, πού τι μαθαίνουν τη Λάνια όλοι αυτοί? Δεν ξέρω, παραπάνω, παραπάνω είναι το... Κοίταξε, όποιος αποκλείεται να έρθει κάποιος στη Λάνια, για μένα την ερωτευτεί. Όχι, να σου πω, διαβάζουν το round and round, μου φαίνεται όλοι αυτοί. Ναι, έτσι φαίνεται. Έτσι φαίνεται, αλλιώς δεν εξηγείται. Το στέλνω τώρα και στις παροικίες. Τώρα, να ρωτήσω κάτι, επειδή κάνουμε κουβέντα για την περιοχή. Γενικότερα, η περιοχή αυτή με τα κροσοχώρια, η ημιωρινή Λεμεσός, έχει ένα άλλο χρώμα, μια ιδιαίτερη έτσι, εικόνα. Ναι. Η Λάνια ήταν πάντα το κεφαλοχώρι. Αρχικά, εντάξει, υπήρχε ο αστυνομικός σταθμός που δηλεί στην περιοχή ότι πραγματικά κάποιον κεφαλοχώρι, είμαστε κάποιον προοδευτικό χωριό. Ο αστυνομικός σταθμός, ναι, έτσι για να λέμε, ήταν το 1905. Στη Λάνια, ναι. Όπως και στην Ευρύχου. 1905. Ναι, και λέγεται ότι ήταν και δικαστήριο. Μάλιστα. Για να υπάρχουν αυτές οι υποδομές, σημαίνει ότι υπήρχε κάποια ανάπτυξη στο χωριό. Λοιπόν, έχουμε γραμμή, είναι ο Αντώνης ο Φανιέρος. Καλημέρα, κύριε Φανιέρο μου. Καλημέρα. Λάνια. Ναι, η Λάνια είναι ένα πολύ όμορφο χωριό. Το μόνο που εγώ ψάχνω το δέντρο που καθούμαστε πάνω. Μπράβο, όταν ναι. Είμαστε μικροί. Μπράβο, είχε ναι. Ένα δέντρο που έρχεται πάνω και κάθε σου ήταν το τραπεζάκι. Μάλιστα. Και θέλω να πω και στη φίλη μου, την Ιωάννα, ότι αυτά τα χωριά, οι μουχτάρες όπως τους λέμε εμείς, ναι. Είναι αξιότιμοι άνθρωποι που βαστούν αυτά τα χωριά στα ύψη τους. Μάλιστα. Και η Ιωάννα που μας τα παρουσιάζει.
Το μόνο μικρό κενό που βρίσκω είναι η Ιωάννα. Διότι αυτά τα χωριά ήταν πρωτοστάτες της ΕΟΚΑΣ της πρώτης. Αυτοί ήταν που έβγαλαν αγωνιστές. Πού είναι τα χωριά. Κάθε χωριό που πάει, που υπήρχαν αγωνιστές στην ΕΟΚΑΣ την πρώτη, να παρουσιάζει τον τόπο τους. Και εμείς προσπαθούμε να αναδείξουμε τις περιοχές αυτές, αγαπητέ Μαντώνη. Πραγματικά, η περιοχή μας υπάρχουν κάποιοι πολλοί αγωνιστές της ΕΟΚΑΣ του 55-59, ειδικά στον Άγιο Μάμα, που είναι το χωριό του πατέρα μου. Μάλιστα. Υπάρχουν από τους πρώτους, οι οποίοι έχουν εκτελεστεί. Να τα λέμε, να τα πει οι νεότεροι να μαθαίνουν, βέβαια. Όσον αφορά το ΔΡΙΝ... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αντώνη Φανιερό. Ναι, όσον αφορά το ΔΡΙΝ, ο οποίος ήταν, υπήρχε η πλατφόρμα και το κέντρο, το Royal Oak, αυτός καταστράφηκε λόγω μη συντήρησης, ήταν ιδιωτικός. Καταστράφηκε το δέντρο, έτσι. Ναι, το δέντρο, λόγω μη συντήρησης. Είναι αυτός ο ΔΡΙΝ των 800 χρόνων. Όχι, είναι άλλος. Αυτός άλλος. Είναι άλλος. Αυτός υπάρχει. Αυτός υπάρχει. Ναι. Αυτός έγινε συντήρηση και ελπίζουμε ότι τον κρατήσουμε, ότι θα τον έχουμε για πάντα. Χρειάζεται συντήρηση για να κρατήσει ένα δέντρο έτσι τόσα χρόνια. Συχνά έρχεται το Υπουργείο Γεωργίας και το συντηρά. Και να πούμε ο παλιός ο ΔΡΙΝ, πραγματικά... Αυτό που λέει ο Αντώνης ο Φανιέρος. Αυτό που λέει ο κύριος Αντώνης Φανιέρος. Θυμάται, είδες όμως. Ναι, και γνωρίζει ο κύριος Αντώνης. Αυτός ο ΔΡΙΝ που αναφέρει ήταν σαν ένα καφέ. Κάτω ήταν το καφενείο και πάνω μπορούσες να ανεβείς πάνω στο ΔΡΙΝ και υπήρχαν τραπεζάκια, το οποίο μπορούσες να καθίσεις να πεις τον καφέ σου. Ναι. Ήταν τόσο όμορφος, πραγματικά αυτός ο ΔΡΙΝ, αλλά και, μάλιστα μπορεί να είναι και αυτός που εφύτεψε ο... Φανιέρος. Όχι. Λένε ότι όταν ερωτευόταν η Ντομινίκ, της είχε φυτέψει ένα βασιλικό ΔΡΙ. Λες να αυτός. Ξέρουμε, δύο. Τον κόψανε πάντως το ΔΡΙ εκείνο. Το κέντρο αυτών ήταν ενδιάμεσο σταθμός για όποιον πήγαινε από τη Λεμεσό στις Πλάτρες, γιατί οι Πλάτρες ήταν ο χώρος ο οποίος πήγαινε οι πλούσιοι της Λεμεσού να πάνε να ξεκουραστούν το καλοκαίρι. Ένα θέρετρο. Ήταν ένα θέρετρο τουριστικό. Όχι μόνο. Και κάποιοι λένε ότι κάποιοι από την Αίγυπτο έρχονταν. Ο βασιλιάς Φαρούκ. Βασιλιάς Φαρούκ. Και περνούσαν, ήταν ο σταθμός ο οποίος έπρεπε να ξεκουραστούν για να ξεκινήσουν. Το δρόμο προς τις Πλάτρες. Ναι. Λοιπόν, έχουμε ακόμα μια γραμμή τον κύριο Πέτρο. Μάκη, συγγνώμη, Μάκης. Καλημέρα, Μάκη μου. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Σας ευχαριστούμε ως ΣΥΓΜΑ για την προβολή του χωριού μας. Μπορώ να πω και δύο-τρία πράγματα. Βέβαια. Πρώτα να διορθώσω, όχι κράτη, είναι ένα μέχρι των 23 κουμανταροχώρια και είχε 17 λινούς η Λάνια παλιά που έκαναν την κουμανταρία. Το ένα. Το δεύτερο, ο ιερέας μας νομίζω δεν το ανέφερε ότι γίνεται κάθε Δευτέρα τη Λαμπράση Πανήρης της Παναγίας του Βαλανά παλιά την εικόνα την μετέφερναν και στα χωράφια και κάναν παρακλήσεις. Τώρα εφαρμόζεται μέχρι σήμερα από σπίτι σε σπίτι και κάνουν παρακλήσεις. Που είναι μεγάλη υπόθεση αυτό, η Παναγία είναι η προστάτη μας. Είναι σήμα κατά τεθέν της Λάνιας και όχι μόνο, έτσι. Ναι. Μάλιστα, και μαζεύει και πάρα πολύ κόσμο της Παναγίας εκεί. Μπράβο. Ναι, 15 Αύγουστο. Είναι μεγάλο μπράβο. Είναι Δευτέρα τη Λαμπράς κυρίως που γίνεται αυτό. Μάλιστα. Και γιορτάζεται το 15 του Αυγούστου. Το δεύτερο, υπάρχουν και οργανωμένα σύνολα όπως είναι το Πολιτιστικό Δημοκρατικό Κέντρο, το Κέντρο Νεότητος, που προωθούμε σε συνεργασία με τη χωρητική νασή, την κουλτούρα μας, τα ήθη, τα έθιμα, τα πασχαλινά μας παιχνίδια τα οποία κάνουμε κάθε Δευτέρα της Λαμπράς. Αυτά τα λίγα. Και μια διόρθωση ακόμα. Ναι, παρακαλώ. Όταν το 1952, καλά το είπε η κυρία Γιάννα, καταστραφήκαν οι αμπελώνες της Γαλλίας πάνω που είναι ο Καμπανίτης, στρατοπέδευσε πράγματι ο Χέρι από την Γαλλία, στη Λάνια και ήβρε κάποιον Λανίτη, ο οποίος ήβραν τα μοσχεύματα, το ξυνιστέρι με λίγα λόγια, το σταφίδι του άσπρο. Και τα πείρασαν, μαζέψαν μοσχεύματα από την Κύπρο, τη Λάνια και τα περίχωρα Κουκάν, πέρα παιδί, τα πήραν στην Καμπανία. Μάλιστα. Και μέχρι τώρα
το κρασί της Καμπανίας, των ξαγουστών, το οποίο πίνουμε, είναι από μοσχεύματα της Κύπρου και συγκεκριμένα της περιοχής της Λάνιας. Εντυπωσιακό. Και παράλληλα με το χέρι, είστε αυτόν το οποίο ανέφερε η κυρία Γιάννα. Εντυπωσιακό. Το οποίο ήταν η πρώτη ίσως που το ανέφερε με τον Williams. Είναι ωραία να μαθαίνουμε την ιστορία του τόπου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Εμάκη. Να είστε καλά. Ναι. Διόρθωση, υπάρχουν και γυναίκες της Λάνιας, οι οποίες είναι πολύ οργανωμένες. Έχουν συνέχεια ενδιαφέρον για το χωριό, όπου υπάρχει κάτι το οποίο φαίνεται ότι χρειάζεται διόρθωση στο χωριό, έρχονται συνέχεια και μου το λένε, για να γίνουν ειδικά πάνω σε καθαριότητες και πραγματικά η συμβολή τους είναι πολύ... Το γυναικών της Λάνιας. Το γυναικό της Λάνιας. Και να πούμε τώρα που το ανάφεραν ότι όντως είναι κουμανταροχώρη. Κουμανταροχώρη, να πούμε ότι υπάρχουν από το κοινοτικό συμβούλιο τρεις ιδιώτες που ασχολούνται με την κουμανταρία και το περιφερειακό της... Ναι, σύν το περιφερειακό, το οποίο είναι της... σύνδεσμος παραγωγών. Στη Λάνια υπάρχουν 20 περίπου παραγωγοί αμπελουργοί. Πολλοί, θεωρείται πολλοί, έτσι. Όχι. Γιατί πούμε... οι πιο πολλοί, τα κομμάτια που έχουν είναι μικρά, άρα δεν και μπορεί... Και συνήθως τι παραγωγή στα φιλιού έχουμε εκεί, τι ποιότητα καλλιεργείται εκεί. Είναι το μαύρο και το ξυνήξι, το οποίο είναι μόνο για κουμανταρία. Μάλιστα. Άρα έχει παράδοση στην κουμανταρία. Ναι, αφού παλιά είχε 17 λινούς η... Μάλιστα. Τώρα μια απορία. Όπου ακούμε όνομα Λανίτης, έχει να κάνει με τη Λάνια? Όχι. Κάποιοι άκουσα όνομα Λανίτης, ο οποίος ήταν από την Αμόχωστον, αλλά εντάξει. Πάντως είναι συνυφασμένο το όνομα με την κοινότητα, έτσι. Ναι. Λανίτης είναι, το γνωστό όνομα Λανίτης είναι από τη Λάνια. Αφού και ο Ευαγόρας Λανίτης. Ο Ευαγόρας Λανίτης είναι από τη Λάνια. Εντάξει, το γνωστό όνομα είναι επιχειρηματίες. Επιχειρηματίες. Είναι από τη Λάνια. Τώρα να ρωτήσω κάτι, επειδή μιλάμε μόνο για τα θετικά. Εσείς ασχολείστε με τα κοινά, πού εντοπίζετε τα προβλήματα που πρέπει να λυθούν άμεσα? Κοίταξε. Όλοι οι κοινοτάρχες θέλουν νεολαία να έρθει, τους νέους να έρθουν πίσω στις ρίζες τους, στα χωριά τους. Δυστυχώς χρειάζεται πολλή δουλειά γι' αυτό. Ναι. Το ένα είναι αυτό. Ο δρόμος. Οι δρόμοι. Εντάξει, ο δρόμος δεν είναι και τόσο άσχημος για μας, μέχρι το σημείο που είμαστε εμείς, γιατί λέμε σώ, δεν είναι και τόσο άσχημος. Κάποια βελτίωση φυσικά, αν γίνει και όπως μας υποσχεθήκαν ότι θα γίνει, θα είναι ευχάριστο. Το άλλο είναι η υδατοπρομήθεια. Πραγματικά, στην υδατοπρομήθεια μας υποσχεθήκαν πάλι ότι θα γίνουν κάποια βελτιωτικά έργα, γιατί όταν ειδικά την εποχή που, το καλοκαιριού που όλοι έρχονται στα χωριά τους. Υπάρχει πάρα πολλές κόσμος όπου πραγματικά υπάρχουν ελλείψεις στην υδατοπρομήθεια. Το άλλο που ελπίζομαι και είναι πολύ εύκολο να λυθεί, αλλά δυστυχώς έχουν άλλοι τα προνόμια, είναι το θέμα του αθρευτικού συστήματος, το οποίο υπάρχει στη Λάνια. Και ζούμε με λίγα λόγια... Έχετε πρόβλημα με το νερό δηλαδή, ναι, έτσι. Με το νερό για την άδρευση. Ναι. Μας παραχωρούν το νερό για άδρευση μόνο Δεκέμβρη, Γενάρη, Φεβρουάρη, που πραγματικά δεν το χρειαζόμαστε. Ναι. Μας το προσφέρει αυτόν ο Θεός. Άρα κάτι πρέπει να γίνει εδώ, διότι υπάρχουν και αμπελώνες εκεί, χρειάζεται νερό. Ναι. Οι αμπελώνες μόνο για το χειμώνα. Για να γίνει καλή κουμανταρία δεν πρέπει να ποτίζεις. Γιατί δεν συμπληρώνεις το ζάχαρο που απαιτείται για το σταφύλι για να γίνει το... Είναι η τέχνη της κουμανταρίας αυτής. Ναι. Γιάννα μου, άλλο θέμα που θα πούμε για τη Λάνια. Τι σε εντυπωσιάζει ένα πιο πολύ απ' όλα? Εμένα, ειδικά στη Λάνια, η γραφικότητα της, η αρχιτεκτονική της. Κάτι άλλο να ρωτήσω, το ξέχασα, μου κάνει εντύπωση εμένα, δεν είχα πάει. Αυτές οι τοιχογραφίες, φωτογραφίες στο δρόμο που μπαίνουμε μέσα στην είσοδο. Αυτό τι εφεύρεση είναι, ωραίο, μου άρεσε εμένα. Εντάξει, ήταν ιδέα του προηγούμενου συμβουλίου.
Πρωτότυπο όμως. Πρωτότυπο, ναι. Ωραίο. Ναι, εντάξει, προσπαθήσαμε να αναδείξουμε όλες τις παλιές φωτογραφίες. Συνήθως πώς τις αναδεικνύεις αυτές τις φωτογραφίες, ναι. Σε έκθεση. Καλύτερα, να, αφού σε ολόκληρο το χωριό μας είναι εκθεσιακός χώρος, είπαν όπου σαν τις βάλουμε στους στίχους τουλάχιστον. Πολύ ωραία ιδέα. Πάρα πολύ όμορφη. Είναι μια άλλη έτσι, εικόνα της κοινότητας. Ναι, νομίζω και άλλες κοινότητες το. Το έχουν κάνει, ναι, δεν το έχω προσέξει. Πάντως σημασία έχει ότι έτσι συντηρεί το χτες, ας πούμε, και βλέπεις... Και ναι, και για τον κατακοινωτικό χώρο με τα παιδιά, ο κατακοινωτικός σας, ναι, χώρος. Υπάρχουν δύο... Ένας κατακοινωτικός χώρος. Προβλέπεται να γίνει κάποιο ακόμα ένας από ιδιότητα από σχολείο. Ελπίζουμε ότι να γίνουν... Πηγαίνουν τα παιδιά από, ναι, άλλες πόλεις, έτσι. Ναι, ναι. Ελπίζουμε ότι να πραγματοποιήσει την υπόσχεση που σας δίνει. Το καλό είναι ότι ελπίζετε και στις υποσχέσεις που σας δίνουν λέτε θα γίνει. Αυτό είναι καλό, διότι η καιρή είναι πονηρή. Άμα σας υπόσχονται δεν απαραίτητα τίποτα. Κοίταξε, όταν ιδιώτης προσπαθεί, είναι διαφορετικό. Αν περιμένεις το κράτος να ενισχύσει την προσπάθεια. Όχι, το κράτος δεν νομίζω. Καληνύχτα. Όταν το κράτος υποσχεται, εντάξει, τι γίνονται. Υπόσχονται συνήθως 2-3 μήνες πριν τις εκλογές, μπορεί 6 μήνες πριν τις εκλογές. Ό,τι πάρετε τώρα δηλαδή. Ναι, ό,τι πάρεις πιέρεση. Ναι. Μη... Και αν το πάρεις. Ναι. Και αν το πάρεις. Τουλάχιστον τώρα λες, άντε, προεκλογική περίοδος είναι. Μην τσιμπήσουμε. Εντάξει, κάτι. Πιο πολύ προβλέπουμε ότι κάτι θα πάρουμε, ας πούμε. Και γι' αυτό που συνήθως όταν έρχονται προεκλογικά να μας πούσουν κάτι, τα πρώτα πράγματα που τους λέμε είναι τα προβλήματά μας. Να ρωτήσω κάτι. Έχετε αξιοποιήσει με τον καλύτερο τρόπο τα αναπτυξιακά ταμεία αυτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Αυτό πώς γεννήθηκε η ιδέα, κάποιος σας είπε ότι κάντε το, γιατί δεν το κάνουν άλλες κοινότητες. Κοίταξε. Έρχεται με κόστος όμως αυτό η αξιοποίηση, γιατί η συνεισφορά την οποία πρέπει να δώσεις, ναι, ως κοινότητα είναι αρκετά μεγάλη. Εξαρτάται από το έργο βέβαια, έτσι. Ναι. Ναι. Για παράδειγμα, ο εκδρομικός χώρος του Βαλανά. Η χορηγία ήταν 120.000. Το έργο στήχησε 190.000. Αυτή τη διαφορά, είναι για 120, ναι, αυτή τη διαφορά θα πρέπει να τη καλύψει. Συν τα αρχιτεκτονικά σχέδια τα οποία. Πολλές φορές τα αρχιτεκτονικά σχέδια είναι πιο πολλά τα λεφτά που, έτσι, πρέπει να ξοδέψεις. Ζητήσαμε όπως τουλάχιστον μας παραχωρούνται τα έξοδα των αρχιτεκτονικών σχεδίων για να μπορούμε για να προωθούμε τα... Σημασία ότι κάνετε έργα, σημασία ότι φτιάξετε μια πολύ όμορφη, ναι, κοινότητα. Να σε ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Να ευχηθώ ότι καλό στην κοινότητα και στους κατοίκους. Τζοάννα, πού θα πάμε τώρα? Θα σάγγιν τη Σάχνη. Α, πας στην άλλη πλευρά τώρα. Ναι. Να σας ευχαριστήσουμε για την προβολή. Υποχρέωσή μας είναι, νομίζω. Είναι υποχρέωσή μας. Πραγματικά. Για την προβολή που είχε η Λάνια σήμερα. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους της Λάνιας, την Τζοάννα μας. Το καράβι, το πειρατικό, ετοιμάζεται να πάει στο δασάκι της Σάχνας. Τα νεότερα την επόμενη βέβαια Παρασκευή. Εγώ να ευχηθώ σε όλους εσάς ένα πολύ πολύ όμορφο Σαββατοκυριακό. Να περάσετε καλά, προσοχή στους δρόμους και την Κυριακή σας περιμένουμε στο Παραλίμνη για να κάνουμε τη μεγαλύτερη αλυσίδα χαμογελαστών ανθρώπων. Γεια και χαρά σας, ραντεβού τη Δευτέρα.